Καλησπέρα, 5η 9 του Γενάρη 2020 και το βραδινό vlog. Έχει άμεση σχέση με το πρωινό, μιλάει για φιλίες, αλλά αυτή η φίλη που στέλνει την επιστολή απόψε δεν έχει πρόβλημα με το ότι δεν έχει φίλη. Έχει πρόβλημα ότι έχει φίλη, γιατί έχει μια προβληματική φίλη. Αγαπητή Θέκλα, σε παρακολουθώ τακτικά και με έχουν βοηθήσει πολύ τα βίντεο σου. Σε ευχαριστώ, αγάπη μου. Αυτή την περίοδο αντιμετωπίζω προβλήματα με μια φίλη μου. Συγκεκριμένα, δεν θέλω να φανώ αγενής, αλλά μου έχει γίνει τσιμπούρι. Και εκτός αυτού με φορτίζει και καθημερινώς με αρνητική ενέργεια. Την γνώρισα στο εργασιακό μου περιβάλλον και στην αρχή φαινόταν πολύ καλή και φιλότιμη κοπέλα. Ήθελε πολύ να κάνουμε παρέα και με τον καιρό άρχισε να έρχεται και σε όλες τις δραστηριότητες που έκανα εγώ και να με ακολουθεί σε ψώνια, νύχια κτλ. Τσιμπούρι κανονικότατο. Βδέλα. Φαινόταν να μην ξέρει από αυτά, καθώς μου έλεγε ότι ήταν πολύ καταπιεσμένη από την οικογένεια της και φαντάστηκε ότι έψαχνε φίλους. Έτσι δεν της έβαζα όρια και με τον καιρό περνούσαμε σχεδόν όλη τη μέρα μαζί. Στην πορεία βέβαια έγινε τοξική. Λόγω του πολύ αυστηρού περιβάλλοντος το οποίο μεγάλωσε, κάνει πάντα συνεξαρτησιακές σχέσεις, σχέσεις συνεξάρτησης δηλαδή. Αλλά δεν είναι η περίπτωση της κοπέλας που απλώς είναι λίγο πιο ανεκτική από τις υπόλοιπες. Η συγκεκριμένη φτάνει σε ακραίες συμπεριφορές τα πράγματα που ανέχεται στις σχέσεις της. Περιττό να σου πω πως η ίδια δεν καταλαβαίνει ότι έχει πρόβλημα. Μάλιστα. Και παρόλο που ήδη έχει πρόβλημα στις σχέσεις της, μονίμως με μειώνει για το πώς δίνουμε και για το τι θέλουν οι άνδρες, λες και αυτή έχει τεράστια εμπειρία, ενώ στην ουσία δεν έχει εμπειρία από ερωτικές σχέσεις. Επιπλέον πιστεύει πως πρέπει να έχουμε όλοι ένα φίλο και μονίμως ζηλεύει και δεν με αφήνει να κάνω παρέα και με άλλα πρόσωπα χωρίς να έρχεται και εκείνη μαζί. Παρακολουθεί τι κάνω και αρέσει στους άλλους και τα κάνει και αυτή μετά, δηλαδή σε αντιγράφει. Δηλαδή το ξέρω ότι ακούγομαι λες και είμαι στο δημοτικό αυτή τη στιγμή, αλλά μονίμως με αντιγράφει. Αυτή είναι στο δημοτικό, όχι. Αυτή είναι στο δημοτικό. Κατά καιρούς της έχω ασκήσει κριτική για κάποιες συμπεριφορές της και από τότε βγάζει κακία προς εμένα με ύπουλους τρόπους. Είναι η κλασική κοπέλα που βάζει τον κόμενο πάνω από όλους και όλα και δεν ασχολείται καθόλου μαζί σου ή σε εκμεταλλεύεται για να ικανοποιήσει αυτόν. Ό,τι κομπλιμέντο της πει κάποιος, ακόμη και κάτι ακραίο που ξεκάθαρα δεν ισχύει, όχι μόνο θα το πιστέψει, αλλά θα με ανταγωνίζεται στο συγκεκριμένο κομμάτι και θα σκάει από το κακό της αν κάποιος προτιμήσει εμένα. Κάθε φορά που βγαίνουμε έξω δε, την πέφτει σε όλους τους άνδρες ενώ είναι σε σχέση και μάλιστα σκέφτεται και να παντρευτεί τη σχέση της. Τη σχέση της τη ρώτησε το μεταξύ, να παντρεύεται. Θα είμαι κακιά. Πιστεύει πως όλοι της μιλάνε επειδή τη θέλουν. Ενώ βλέπει ξεκάθαρα πως δεν υπάρχει ανταπόκριση. Όχι, εσύ βλέπεις ξεκάθαρα πως δεν υπάρχει ανταπόκριση. Αυτή βλέπει θολά πως υπάρχει ανταπόκριση. Αυτό πιστεύει πως όλοι τη θέλουν. Όταν δει κάποιον να κοιτάει ή να μιλάει σε μένα, γίνεται κατακόκκινη από το θυμό της και προσπαθεί να με μειώσει. Σε φθονεί! Αυτή η τοξικιά σε φθονεί! Τέλος το τρελό είναι πως δεν τα παραδέχεται όλα αυτά. Ναι, σιγά να μην τα παραδεχόταν. Τι μας λες τώρα. Και κάθε φορά βγάζει μια δικαιολογία ότι και καλά είναι ευγενική ή δοτική ή καλόκαρδη και χαίρεται με την ευτυχία των άλλων. Κάποιος που πραγματικά χαίρεται με την ευτυχία σου, σου το δείχνει. Δεν χρειάζεται να σου το επιβεβαιώσει με λόγια. Εγώ από την άλλη, αν χαμογελάσω σε κάποιον σημαίνει ότι θέλω να ασχολείται μαζί μου και ότι του δίνω το πράσινο φως, όπως λέει. Πω, ζήλια, ξύδι, ξύδι. Παριστάνει την καλή και αθώα κοπέλα και μετά κάνει τα πάντα κρυφά. Πόσες τέτοιες έχει, σίγανο παπαδιές και σίγανο ποταμίτσες, πόσες. Θα ήθελα τη βοήθειά σου αναφορικά με το πώς λέμε σε ένα τέτοιο άτομο το οποίο ζει σε ένα δικό του κόσμο ότι χρειάζεται βοήθεια χωρίς να τον προσβάλλουμε. Δεν του λέμε πως χρειάζεται βοήθεια γιατί θα το καταλάβει. Και εν τέλει, αν αντιληφθούμε πως δεν καταλαβαίνει πώς απομακρυνόμαστε από άτομα που βρίσκονται στο κοντινό μας περιβάλλον και τα οποία δεν μπορούν να δεχτούν την απόρριψη και σε παρακαλάνε και σε γεμίζουν τύψεις μέχρι να τους δεχτείς πάλι. Στο χέρι σου είναι να μην υποκύψεις.
Στο χέρι σου είναι να βγάλεις από τη ζωή σου τους τοξικούς. Θα της πεις, εγώ με τίποτα δεν δέχομαι να κάνουμε παρέα. Βγάλτε τους τοξικούς από τη ζωή σας. Είναι δύσκολο να το σκεφτείς, εύκολο να το κάνεις. Ανοίγεις το στόμα σου, μιλάς ανοιχτά, λες τα παράπονα που έχεις από τα τοξικά πρόσωπα, επίσης αναλαμβάνεις και τη δική σου ευθύνη και λες ότι εγώ φταίω που σε έβαλα στη ζωή μου, εγώ φταίω που ενώ ένιωθα από την αρχή ότι με καταπατούσες, αποδέχθηκα να μπεις στη ζωή μου, είναι δικό μου το λάθος και τώρα το διορθώνω με το να μην σου επιτρέπω πλέον να είσαι στη ζωή μου. Τόσο απλά. Δικαιούσε να επιλέγεις με ποιους θα κάνεις παρέα. Επίσης, δεν ξέρω τι εξηγήσεις πρέπει να δώσω στον κοινό μας κύκλο σε αυτή την περίπτωση, ο οποίος μπορεί και να στραφεί εναντίον μου γιατί αυτή παριστάνει μονίμως το θύμα. Λοιπόν, αν ο κοινός σας κύκλος είναι επίπεδου δημοτικού όπως είναι αυτή, θα στραφεί εναντίον σου και θα γλιτώσεις από ανθρώπους που δεν σου κάνουν. Κατά τη γνώμη μου, θα εξηγήσεις σε όσα πρόσωπα από τον κοινό σας κύκλο είναι σημαντικά για σένα και σε όσα πρόσωπα νιώθεις, ότι έχετε κάποια κοινά στοιχεία. Θα πεις την αλήθεια, θα πεις ότι έκανα παρέα με αυτή την κοπέλα επειδή τη λυπόμουν, κακώς την έβαλα μέσα στη ζωή μου και τώρα νιώθω πολύ κατεπιεσμένη και τη βγάζω. Τέλος, πού τελειώνει η άποψη και πού αρχίζει η προσβολή? Άποψη που δεν μας έχει ζητηθεί και η οποία κάνει τον άλλο να νιώθει προσβλητικά είναι προσβολή. Την άποψη μας λέμε μόνο όταν ζητάτε, όταν μας τη ζητάνε. Και αυτήν τη λέμε με πολύ διακριτικότητα. Όποιος πάει από μόνος του ακάλεστος και δίνει απόψεις, προσβάλλει. Η καλύτερη σου φίλη, τέλος πάντων η πιο στενή φίλη που έχεις να σε ρωτήσει την άποψή της και να σου πει πώς σου φαίνονται τα καινούργια μου μαλλιά, έχει αλλάξει το χρώμα στα μαλλιά π.χ. θα πεις με πολύ διακριτικότητα την άποψή σου. Για να μην τη στενοχωρήσεις, θα είσαι μεν αντικειμενική, θα είσαι ρεαλιστική, αλλά θα είσαι προσεκτική και ευαίσθητη. Όχι να μη σου ρωτάει ο άλλος την άποψη και να πας να σερβίρεις μια άποψη προσβάλλει τον άλλο. Εκεί είναι προσβολή. Δηλαδή, όταν προσβάλλεσαι, δεν συνενείς στο να προσβληθείς. Τι λες, κόρη? Όταν ένα σχόλιο πατάει σε κάποια ανασφάλεια, μας θυγόμαστε, αλλά πιστεύω ότι είναι δικό μας θέμα, όχι του άλλου που εξέφρασε την άποψή του. Δεν λέω ότι πρέπει να είσαι κακοπροαίρετος, αλλά δεν γίνεται και να μην μπορείς να εκφραστείς αρνητικά για τίποτα σε αυτή τη ζωή. Α, τώρα κατάλαβα τι ρωτάς. Σε ευχαριστώ για το χρόνο σου. Τι ρωτάς? Ρωτάς για πράγματα τα οποία λες εσύ και ο άλλος θεωρεί ότι τον προσβάλλεις. Λοιπόν, εάν σε ρωτήσει, θα πεις την άποψή σου. Όντως κάποιοι προσβάλλονται λόγω ανασφάλειας, αλλά εφόσον αυτή η φίλη σου ή η τοξική και καλά όπως περιγράφεις προσβάλλεται με τα πράγματα που της λες, άρα όταν θα σου λέει πάρε με πίσω για φίλε να τα λυπήσουμε, λυπήσουμε, λες όχι, εγώ δεν είμαι καλή φίλη, εγώ σε προσβάλλω. Τι να κάνεις μια φίλη που σε προσβάλλει, να βρεις μια που δεν σε προσβάλλει. Η χειριστικότητα είναι πολύ δύσκολο πράγμα, πάρα πολύ δύσκολο πράγμα να διαχειριστούμε, ειδικά άμα έχουμε φιλότιμο και θέλουμε να είμαστε καλά παιδιά. Και ειδικά άμα είμαστε και people pleasers, γινόμαστε χάλι να μας απαντήσουν οι άλλοι. Εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ η χειριστικότητα, με θυμώνει αφάνταστα. Και αν διαβάζεις το βιβλίο μου «Χαρούμενη μαμά, χαρούμενα παιδιά», το τρίτο, αν θυμάμαι καλά κεφάλαιο, έχει τον τίτλο «Η θυσία δεν είναι αγάπη» ή «Η αγάπη δεν είναι θυσία». Εκεί εξηγώ ξεκάθαρα τη χειριστικότητα που παρέχει ο γονέας προς το παιδί. Εδώ ο γονιός σου μπορεί να είναι χειριστικός απέναντί σου. Πόσο μάλλον ένας φίλος ή ένας γνωστός ή ένα τσιμπούρι. Κορή, δικαιούσε να μην κάνεις παρέα μαζί της. Δικαιούσε να μην νιώθεις ενοχές που έχεις στενοχωρήσει εντός αγωγικών ένα κλαμμένο άτομο. Γιατί τα κλαμμένα πρόσωπα, ό,τι και να τους πεις, πάλι θα βρουν λόγο να στενοχωρηθούν. Και να μην κάνεις κάτι λάθος, πάλι θα βρουν λόγο να τα βάλουν μαζί σου. Μήπως είναι κλαμμένοι και χειριστικοί? Κάνε search στο YouTube για το βίντεο «Κλαμμένοι και χειριστικοί άνθρωποι», το οποίο ήταν μια πέμπτη πρωί στο πρωτοσέλιδο, πριν το 15-16 αυτό το βίντεο, το 17 ίσως. Κλαμμένοι και χειριστικοί άνθρωποι. Είναι τοξική για σένα αυτή η φίλη? Το αντιλαμβάνεσαι ότι είναι τοξική? Την έχεις εντοπίσει? Το έχεις συνειδητοποιήσει ότι σου κάνει κακό? Διώξτε την από τη ζωή σου χωρίς ενοχές. Οι φιλίες είναι, τις φιλίες τις κάνουμε για να ανεβάσουμε την ποιότητα της ζωής μας, όχι για να την κατεβάσουμε.
Τις φιλίες τις φτιάχνουμε για να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη, όχι για να την κάνουμε χειρότερη. Όποιος έχει θέματα και θέλει να παίζει το θύμα, να πάει στο ψυχολόγο, να ψυχοθεραπευτεί. Δεν γινόμαστε τζάμπα ψυχολόγος στους φίλους μας. Εντάξει. Και ψυχολόγος η ίδια να ήσουν, πάλι δεν θα μπορούσε να τις κάνεις στο ψυχολόγο. Αυτά περί φιλίας προβληματικής ή τοξικής. Θα πούμε αύριο με ένα καινούριο βίντεο. Καλό βράδυ.